Γεια σας, είμαι η Iris από το Makeup Project και σήμερα θα κάνουμε ένα αρκετά glamorous look θα έλεγα, το οποίο και πάλι, μιας και εγώ δεν κάνω τέτοια, και πάλι δεν είναι look το οποίο θα μπορούσε να φορεθεί έξω, παρά μόνο από τις πολύ τολμηρές θα έλεγα. Παρ' όλα αυτά θα το κάνω και θα κάνω 3 εναλλαγές χειλιών. Οι 2 πρώτες θα είναι σε κάτι πιο φυσικό, ας το πούμε έτσι, πιο φορέσιμο. Και η τρίτη θα είναι αυτή που είχα αρχικά εγώ στο μυαλό μου, η οποία είναι πιο πολύ για μόδα, για καμιά φωτογράφηση. Θα δείτε και στο τέλος του βίντεο τι φωτογράφηση έκανα εγώ με αυτό το look. Η μόνη διαφορά θα είναι ότι εγώ σε αυτό που είχα στο μυαλό μου είχα... να το πω από τώρα, θα το πω τη στιγμή που θα έρθει να το κάνω, για να μην σας προειδεάσω από τώρα. Επίσης να πω κάτι άλλο, ότι έχω βγάλει τα φρύδια μου με έναν πολύ αναρθόδοξο τρόπο, γιατί θέλω να ετοιμαστώ για ένα project που θα κάνω και με βολεύει περισσότερο από την άποψη ότι δεν χρειάζεται να τα σβήνω από εδώ και πέρα για να κάνω ένα σχέδιο το οποίο θα είναι πιο ψηλά από το φυσικό μου. Τέλος πάντων, σε καμία περίπτωση δεν θα το συνιστώ να το κάνετε. Πραγματικά να μην το κάνετε, γιατί εκτός από το ότι δεν είναι καθόλου γαλακευτικό, αν δεν έχετε φράτζα όπως εγώ, θα πρέπει κάθε μέρα να βάφετε τα φρύδια σας και είναι αρκετά ενοχλητικό θα έλεγα. Αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε. Επειδή λοιπόν τα φρύδια μου είναι σε αυτή την κακή κατάσταση, θα ξεκινήσω με τα φρύδια, για να μην έχουμε το focus μας εκεί πέρα. Για τελευταία φορά μάλλον, γιατί έχει γίνει τόσο, θα χρησιμοποιήσω το μολύβι αυτό από τα Body Shop, το οποίο χρειάζεται ξύσιμο και δεν ξέρω πώς ακριβώς τα ξύνεται, εντάξει, μπορώ να το ξύσω. Επειδή το look αυτό είναι καθαρά για φωτογράφηση, τουλάχιστον εγώ το κάνω για αυτό το λόγο, άμα εσείς θέλετε να το βάλετε έξω, πολύ ευχαρίστως, τα φρύδια θα είναι αρκετά έντονα και διαφορετικά από το φυσικό μου. Ναι, εντάξει, έχω τεράσει το κούτελο, ας μην το κάνουμε συζήτηση. Ξεκινάω από κάτω, με πολύ μαλακές κινήσεις. Στη συνέχεια παίρνω το gel φρυδιών από τη MAC, το Clear, το οποίο, όπως λέει και το όνομά του, είναι διάφανο, για να σηκώσω τα φρύδια. Θα επανέλθω στα φρύδια αργότερα. Τώρα θα πάρω το Painterly της MAC. Για να σας προσδιορίσω λίγο το τι σκέφτομαι να κάνω, είναι ένα look το οποίο στα αγγλικά το ονομάζουν cut crease, το οποίο τι σημαίνει ουσιαστικά ότι κάνεις έναν πολύ απότομο διαχωρισμό της κόγχης σου από το καπάκι. Θα δείτε στη συνέχεια, σίγουρα το έχετε δει πολύ στο ίντερνετ το συγκεκριμένο. Συνέχεια με αυτό το πινελάκι του Body Shop θα πάρω την παλέτα, αυτή είναι εδώ πέρα, πάλι από το Body Shop, που γενικά υπάρχει σε πολλά χρώματα. Συγκεκριμένη είναι Shimmer Cubes Palette in νούμερο 6. Βασικά όλες Shimmer Cubes λέγονται και απλά έχει νούμερα. Και θα πάρω αυτό το σκούρο καφέ που έχει εδώ και θα πάω ελαφρώς πιο πάνω από τη φυσική μου κόγχη. Και θα κάνω το εξής. Κανονικά, εάν θέλετε να το κάνετε εσείς αυτό στο σπίτι για να βγείτε έξω, θα πηγαίνετε ακριβώς πάνω στην κόγχη, αλλά επειδή εγώ τώρα θα κάνω ένα look το οποίο είναι γενικά υπερβολικό, στη συνέχεια θα πάρω αυτό εδώ πέρα από το Real Techniques, το Pixel Point Eyeliner Brush, για περισσότερη λεπτομέρεια με μαύρη σκιά πάνω του. Αυτό ουσιαστικά δίνει ακόμα περισσότερο βάθος στη δουλειά που έχουμε κάνει. Ήρθε η σειρά του eyeliner. Επειδή το eyeliner μου έχει πεθάνει, θα χρησιμοποιήσω από αυτή την παλέτα το μαύρο. Δεν είναι πανέμορφη.
την αγαπώ. Ναι. Και θα κάνω μια αρκετά παχιά γραμμή, η οποία θα δείτε θα κάνει σε λίγο. Γενικότερα στο μακιγιάζ αυτό που έχω παρατηρήσει αρκετές φορές είναι ότι μπορεί να κάνεις κάτι και να σου φανεί ότι ναι, οκ, τελείωσα, πάμε στο επόμενο, αλλά μόλις ολοκληρώσει ένα επόμενο βήμα, αυτό που έκανες πριν δεν είναι αρκετό και χρειάζεται να το διορθώσεις, να το αλλάξεις κάπως για να δέσει με αυτό το καινούριο που έχεις δημιουργήσει. Και τώρα που τελειώσαμε με το eyeliner, μπορούμε να δούμε και καλύτερα τι θέλουμε να κάνουμε σε αυτό που έχουμε ήδη δημιουργήσει. Οπότε πάμε για καμία διορθωσούλα. Θα βάλω και μαύρο κάτω από το μάτι. Εδώ στη γωνίτσα θα το σκουρίνω κι άλλο. Και τώρα έρχεται the fun part που λέω συνήθως. Το glitter! Εγώ στην κανονική φωτογραφία είχα χρησιμοποιήσει ασημένιο glitter, αλλά μαζί μου έχω φέρει μόνο